Τελειώσαμε με την πρόπληση. Όπως είπαμε, μην ξεχνιόμαστε η πρόπληση, το σημαντικότερο κομμάτι στο εξωτερικό πλύσιμο. Αφροποιούμε και χωρίς χρήση γαντιού ή άλλου είδους τριβής, ξεπλένουμε το αυτοκίνητο. Και πάμε τώρα σιγά σιγά στην κύρια πλύση. Η κύρια πλύση, το σαπούνισμα που λέμε, το σαμπουάν. Τα σαμπουάν είναι κατά βάση ουδέτερα υλικά και ξεχωρίζουν σε κάποιες κατηγορίες. Σαμπουάν τα οποία περιέχουν προστασία και σαμπουάν τα οποία δεν περιέχουν προστασία. Υπάρχουν κάποια σαμπουάν τα οποία είναι εντελώς παρθένα, ουδέτερα σαμπουάν αυτοκινήτου και κάποια άλλα τα οποία έχουν μπουσταριστεί με ένα είδος προστασίας μέσα. Παραδείγματος χάρη κερί ή κάποιο είδος κεραμικής βάσης. Το σαμπουάν χρησιμοποιείται με τον κουβά. Σύμφωνα με την εταιρεία που δουλεύουμε, αραιώνουμε αναλόγως με νερό μέσα στο κουβά μας και χρησιμοποιούμε το γαντάκι μας ή το σπουγγαράκι μας ανάλογα την επιλογή που έχουμε κάνει σαν χρήστες. Καλούμαστε λοιπόν να σαπονίσουμε το αυτοκίνητο από πάνω προς τα κάτω, αφήνοντας τα κάτω κομμάτια τελευταία, γιατί οποιαδήποτε εναπομείνουσα βρωμιά θα έχει μείνει στα χαμηλά κομμάτια του αυτοκινήτου και τελειώνουμε με το βασικό κομμάτι της κύριας πλύσης. Πάντα στο κουβά μέσα, όπως θα δείτε, υπάρχει η σίτα προστασίας, η οποία οποιοδήποτε ρήπος είναι μέσα στο νερό θα την κρατήσει χαμηλά, έτσι ώστε όταν βουτάτε το σφουγγαράκι σας μέσα στο κουβά να μην μπαίνετε καθόλου από τους ρήπους. Μια πρόταση για κύρια πλύση σε ουδέτερο σαμπουάν είναι το Pure Shampoo. Ένα ασφαλέστατο σαμπουάν για μοτοσικλέτες και αυτοκίνητα, οτιδήποτε δηλαδή όχημα έχετε, ουδέτερο, υψηλού αφρισμού και πολύ εύκολου ξεβγάλματος. Και για τους πιο απαιτητικούς, άλλη μια πρόταση είναι το Reactivating Shampoo πάλι από την Anolex, το οποίο είναι ένα σαμπουάν που εκτός ότι είναι ουδέτερο και με τα βασικά χαρακτηριστικά όμοια με το Pure Shampoo, περιέχει μέσα και ένα ποσοστό διοξείδου του πυρητίου, δηλαδή κεραμική προστασία, έτσι ώστε να προσδίδει κατά την τριβή μια ουσιαστική προστασία πάνω στο βερνίτσι σας. Το γαντάκι μας ή το σφουγγάρι, οτιδήποτε επιλέξουμε, φυσικά καλείται να είναι μαλακό και πεντακάθαρο. Η πρόπληση τελείωσε. Η πρόπληση, επειδή είναι αλκαλική, όπως έχουμε ξαναπεί, δημιουργεί ένα αρνητικό πρόσημο φορτίσματος πάνω στο αυτοκίνητο. Έτσι ώστε λοιπόν αυτό το πράγμα πρέπει να ουδετεροποιηθεί. Πώς θα ουδετεροποιηθεί? Με την κύρια πλύση. Θα βάλουμε λοιπόν ένα ουδέτερο σαπουνάκι, το οποίο θα το σφουγγαρίσουμε από πάνω προς τα κάτω το αυτοκίνητο, θα το ξεπλύνουμε. Απλή διαδικασία. Θυμάστε μόνο το από πάνω προς τα κάτω. Έχουμε κάνει τη σαπουνάδα μας, οπότε με ένα πολύ καθαρό μαλακό γάντι ή σφουγγάρι, ό,τι βολεύει τον καθένα, ή με τη σίτα μέσα στο κουβά. Ο λόγος της σίτας τον έχουμε εξηγήσει πάρα πολλές φορές. Θα ξεκινήσουμε να σφουγγαρίζουμε το αυτοκίνητο από πάνω προς τα κάτω. Τι έχει μείνει? Πάμε να ξεπλύνουμε από πάνω προς τα κάτω και να τελειώσουμε την πλύση μας.